Προφανώς και το κριτήριο σε ένα έργο διαχείρισης αποβλήτων είναι το κόστος για τον δημότη. Γνωρίζουμε ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση γύρω από το χρηματοδοτικό κενό που υπάρχει για την κάλυψη των πολυάριθμων προτάσεων για την διαχείριση αποβλήτων, με αποτέλεσμα να αναγνωρίζει και η κυβέρνηση ότι υπάρχει ανάγκη μόχλευσης ιδιωτικών κεφαλαίων. Τις τελευταίες μέρες γνωρίζετε από τις συζητήσεις που έχουν γίνει και εδώ από τον Στίγμα, την αναστάτωση που έχει προκληθεί στην μικρή μας τοπική κοινωνία από την πρόταση μιας πολωνικής εταιρείας, η οποία προτίθεται ακόμη και να καλύψει η ίδια και εξ ολοκλήρου με δικά της κεφάλαια την κατασκευή και την λειτουργία εργοστασίου διαχείρισης αποβλήτων, η βιωσιμότητα του οποίου, όπως η ίδια ισχυρίζεται, εξασφαλίζεται από την πώληση των υλικών, των παραγόμενων υλικών μετά τον διαχωρισμό. Και μάλιστα η όλη αυτή η επεξεργασία γίνεται με μηδενικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Δεν υπάρχει καν υπόλοιμα διαχείρισης. Είναι εύλογο λοιπόν το ερώτημα. Δεν θα αποτελούσε επιτυχία τεραστίου μεγέθους για την ελληνική κυβέρνηση η εξοικονόμηση εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ, η απαλλαγή της χώρας από τα υπέρογκα πρόστιμα που επιβάλλει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και η απόλυτη προστασία του περιβάλλοντος που τόσο έχουμε υποβαθμίσει τα τελευταία χρόνια? Η αναστάτωση βέβαια είναι πάρα πολύ μεγάλη, παρότι και η ίδια αυτή η εταιρεία ισχυρίζεται ότι η μέθοδος η οποία εφαρμόζει, αν και πρωτοποριακή, δεν εφαρμόζεται πουθενά στην Ευρώπη παρά στην Πολωνία και βέβαια δεν είναι συμβατή αυτή τη στιγμή που μιλάμε με τον Εθνικό Σχεδιασμό Διαχείρισης Αποβλήτων. Κατά συνέπεια δεν θα μπορούσε ο Δήμος να υιοθετήσει μια τέτοια μέθοδο. Μάλιστα. Το ερώτημα όμως το επαναφέρω. Όταν έρχεται κάποιος και μας λέει ότι δωρεάν θα δημιουργήσω ένα εργοστάσιο με μια πολύ φρέσκια τεχνολογία και θα το λειτουργήσω κιόλας χωρίς κόστος για τον πολίτη και για το Δήμο, δεν πρέπει να εξετάσουμε αυτή την πρόταση? Καταλαβαίνετε εδώ ότι οι εντυπώσεις που δημιουργούνται σε επίπεδο συμφερόντων είναι πάρα πολλές. Θα βάλουμε στην συζήτησή μας τον κύριο Σωκράτη Φάμελο. Τον πλέον αρμόδιο, έτσι. Τον πλέον αρμόδιο, αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Καλή σας μέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σας, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σε Ζάγινθο, καλημέρα κύριε Μπάστα, κύριε Λιδέρη. Ευχαριστώ ακόμη μια φορά για την πρόσκληση και τη φιλοξενία στην εκπομπή σας. Άκουσα βέβαια αρκετά που δεν ήξερα στην εισαγωγή. Καταλαβαίνω. Όπως ότι υπάρχουν τεχνολογίες οι οποίες έχουν μηδενικό κόστος και μηδενικό υπόλοιμα. Είναι το πετρό που λένε στην Ελλάδα. Αλλά ευχαρίστως να την πάρουμε την κουβέντα από την αρχή. Ναι. Το ερώτημα είναι πολύ συγκεκριμένο, έτσι, και πάρα πολύ απλό. Έρχεται κάποιος και μας λέει ότι παιδιά, εγώ μπορώ να σας εξυπηρετήσω χωρίς να δώσετε μία και χωρίς να δημιουργήσουμε κανένα πρόβλημα στο περιβάλλον. Δεν πρέπει να εξετάσουμε την πρότασή του? Καταρχήν, η χώρα μας έχει συγκεκριμένο πλαίσιο νομοθετικό και κανόνες νομιμότητος, τους οποίους τηρούμε με βάση την Ευρωπαϊκή Στρατηγική για τα Απορρίμματα. Έχουμε εθνικό σχεδιασμό, περιφερειακό σχεδιασμό σχετικά με το τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται. Με βάση, είπαμε, την νομοθεσία της Ευρώπης. Ναι. Αν λοιπόν τώρα ήρθε κάποιος και σας είπε ότι έχω κάτι το οποίο είναι δωρεάν, αλλά δεν είναι σύμφωνο με την νομοθεσία, τότε θα πρέπει ο ίδιος να προσέξει λίγο πολύ τι λέει και όχι βέβαια το Υπουργείο, διότι δεν μπορεί να προτείνει σε μια χώρα να κάνει κάτι παράνομο αντίθετο με την νομοθεσία της. Θέλει πολύ προσοχή αυτό. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι για να τοποθετηθεί το Υπουργείο απέναντι σε κάτι τέτοιο, το πρώτο βήμα που πρέπει να γίνει είναι να τον ενημερώσει κάποιος. Πρέπει να σε πω λοιπόν ότι το Υπουργείο Περιβάλλοντος και από μια μικρή έρευνα που έκανα μετά το χθεσινοβραδινό τηλέφωνό σας και το Υπουργείο Εσωτερικών, δεν έχουμε καμία πληροφορία από κανέναν για καμία πρόταση η οποία είναι, όπως την περιγράφεται, μηδενικού κόστους και μηδενικού υπολείμματος. Και αν αυτή η αναγγελία έγινε από θεσμικό πρόσωπο, γιατί μου είπατε ότι κάποιος εκπρόσωπος της πρεσβείας της Πολωνίας την έκανε, οφείλω να πω ότι υπάρχει ένα σοβαρό θέμα δεοντολογίας για έναν εκπρόσωπο άλλης χώρας, επίσημα της πρεσβείας, να τοποθετείται και να μην έχει ενημερώσει τα υπουργεία της χώρας που τον φιλοξενεί. Είναι ένα σοβαρό θέμα που θα επιτρέψετε να το κρατήσω και να επιφυλαχτώ για το πώς θα το διαχειριστούμε. Πάντως μπορώ να πω για την κοινωνία της Ζαχύνθου ότι δεν υπάρχει καμία τέτοια πρόταση. Αντιθέτως, υπάρχει πρόταση από το φορέα που διαχείριση απορριμμάτων, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, είναι η περιοχή του Λίβα, που έχουν ξεκινήσει ήδη τα έργα για την δεματοποίηση, μετά την προσωρινή αδειοδότηση που δώσαμε και την έγκριση που δώσαμε σε Διευπουργική Επιτροπή, και ήδη το έργο
της διαχείρισης των απορριμμάτων της Ακίνθου προχωράει για χρηματοδότηση. Το θεσμικό έργο, αυτό που έχει υποβληθεί δηλαδή. Το εργοστάσιο και ο χιτή. Και καμία άλλη πρόταση δεν έχει υποβληθεί και δεν μου έχει φύγει κανένα ραντεβού από την Πρεσβεία της Πολωνίας. Ναι. Για να τα πω όλα μαζί, γιατί μου κάνει εντύπωση η αναγγελία του θέματος εκ μέρους σας. Ξέρετε κάτι, καταλαβαίνω ότι υπάρχουν κάποια πλαίσια και ευρωπαϊκά αλλά και ο εθνικός σχεδιασμός, ο οποίος ασφαλώς και πρέπει να συμβαδίζει με τον ευρωπαϊκό σχεδιασμό. Κατά συνέπεια και ο Δήμος θα πρέπει να λειτουργεί εντός αυτών των πλαισίων που θέτει το Υπουργείο, αλλά θα μπορούσε να πει κανείς, η τεχνολογία εξελίσσεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς, ενδεχομένως να υπάρχει μια πρόταση η οποία δεν έχει ενταχθεί, διότι δεν υπήρχε τότε όταν δημιουργήθηκε αυτός ο εθνικός σχεδιασμός, παρότι γνωρίζω ότι το 2015 αναθεωρήθηκε από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ επί το αυστηρότερο, προστατεύοντας ακόμη περισσότερο το περιβάλλον. Δεν θα πρέπει... Και πρέπει να σας πω ότι ο σχεδιασμός ο οποίος κρίθηκε είναι σχεδιασμός που στηρίζεται στην οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2008. Ναι. Δεν είναι μια δική μας φαντασία ή φαντασίωση. Αντιθέτως είναι πλέον απολύτως ευρωπαϊκός. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει τεχνολογία στην Ευρώπη αποτελεσματική για το περιβάλλον και να μην είναι συμβατή με το σχεδιασμό μας. Δεν υπάρχει, σας το λέω. Εγώ προχθές τη Δευτέρα ήμουν σε Συμβούλιο Υπουργών στο Λουξεμβούργο για τη νέα οδηγία για τα απόβλητα. Έχουμε απόλυτη γνώση όλων των νέων τεχνολογιών, οι οποίες μπορούν να ενταχθούν με βάση την προκήρυξη που θα γίνεται σε κάθε τόπο. Αναθέσεις έργων και συζήτηση για συμβόλαια δεν γίνεται στο ελληνικό θεσμικό πλαίσιο, ούτε στο ευρωπαϊκό. Διαγωνισμοί γίνονται και εκεί ο καλύτερος, δηλαδή ο φτηνότερος και με την καλύτερη εξεργασία μπορεί να πάρει το έργο. Είναι ξεκάθαρο το θεσμικό πλαίσιο και στη χώρα μας όπως όλη την Ευρώπη. Αυτό που περιγράφεται, να έρθει κάποιος να πει σε μια περιοχή ότι σας δίνω μια μονάδα που δεν κοστίζει τίποτα, δεν αντιστοιχεί σε πραγματικό γεγονός, κατά την άποψή μου. Ο οποίος μάλιστα επικαλείται σχέσεις με τον βουλευτή Ζακίνθου και Υπουργό Δικαιοσύνης, σχέσεις που δεν έχουν διαψευστεί, ότι ο ίδιος με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον παρακολουθεί αυτή την πρόταση. Και βέβαια η απορία μας, η οποία τέθηκε και σε μια συνέντευξη τύπου που δόθηκε εδώ από αυτούς τους ανθρώπους τις προηγούμενες μέρες, είναι γιατί αφού η μέθοδός σας είναι τόσο πρωτοποριακή και ο Υπουργός μας και βουλευτής Ζακίνθου είναι βέβαιος για την αξιοπιστία των συνομιλητών του, δεν φροντίζει... Όχι, εγώ θα ήθελα να διαψεύσω ότι υπάρχει σχέση με τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Δεν έχω ακούσει τίποτα τέτοιο. Οφείλω να είμαι συνεπής. Εγώ σας ενημερώνω ότι δεν έχω καμία ενημέρωση στην πολωνική πρεσβεία. Δεν ξέρω τι έχει πει οποιοδήποτε διαστόματος τρίτου, αλλά εγώ οφείλω να εκπροσωπώ το Υπουργείο, ρώτησε το Υπουργείο Εσωτερικών χθες το βράδυ και δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Δεν ήρθε κάποιος να μας πει, να μας κάνει μια πρόταση. Από εκεί και μετά σας λέω, κάτι που ισχύει είτε για το Υπουργείο Δικαιοσύνης είτε το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Θα γίνουν διαγωνισμοί, στους διαγωνισμούς μπορεί να συμμετέχουν τεχνολογίες οι οποίες είναι σύμφωνες με την νομοθεσία. Η νομοθεσία έχει μοναδικό στόχο να κοστίζουν οι μονάδες λίγο και να μην επιβαρύνουν το περιβάλλον. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται να τα κάνουμε τόσο δύσκολα. Πρέπει να σας πω ότι αν εκπρόσωπος πρεσβείας είπε θέματα που θίγουν τα ελληνικά υπουργεία, είναι ζήτημα δεοντολογίας της πρεσβείας. Μάλιστα. Για να κλείσουμε, επειδή ξέρω ότι σε λίγη ώρα θα συμμετέχετε και εσείς στο Υπουργικό Συμβούλιο. Επειδή, όπως είπα και στο ξεκίνημα της συζήτησής μας, υπάρχει όντως χρηματοδοτικό κενό για την κάλυψη των αναγκών των σχεδίων διαχείρισης αποβλήτων. Δεν υπάρχει χρηματοδοτικό κενό για τη Ζάκυνθο. Δεν υπάρχει. Αυτό θα ήθελα να ρωτήσω. Δεν υπάρχει κανένα χρηματοδοτικό κενό για τη Ζάκυνθο. Η Ζάκυνθο έχει ήδη υποβάλει πρόταση και η πρόταση είναι σε στάδιο έγκρισης. Δεν προβλέπεται από τα νούμερα που ξέρω εγώ να υπάρχει χρηματοδοτικό κενό για τη Ζάκυνθο. Να είμαστε ξεκάθαροι. Δημιουργούνται ανησυχίες επί περισσού. Η χώρα στο σύνολό της έχει ήδη 5 συνεργασίες με τον ιδιωτικό τομέα, 5 ΣΔΙΤ, τα οποία εμείς τροποποιούμε για να γίνουν πιο φιλικά προς τον πολίτη με χαμηλότερο κόστος. Το ίδιο κάναμε στην Πελοπόννησο, το ίδιο θα κάνουμε και στην Ηλία σε λίγες μέρες, για να μην δημιουργούνται προβλήματα από το κόστος στην κοινωνία. Έχουμε λοιπόν και μόχλευση και χρήση ιδιωτικών πόρων, αλλά για την περιοχή της Ζακίνθου δεν νομίζω ότι ανοίγει οποιοδήποτε θέμα. Γιατί ξέρετε, εδώ υπάρχει έχει υποβληθεί πρόταση και η πρόταση είναι σε φάση έγκρισης. Δεν θα σας πω τώρα, δηλαδή. Δεν μπορώ να ανακοινώσω ένταξη. Ο τεχνικός έλεγχος έχει περάσει τον τυπικό έλεγχο πληρότητας, η πρότασή σας. Και προφανώς εμείς λόγω και των καταγγελιών και των προβλημάτων που έχουμε με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο με την περιοχή προστασίας της Χελώνας και όλη την περιοχή γενικά της Natura της Ζακίνθου, είμαστε πολύ προσεκτικοί και έχουμε πιέσει για να επιταχύνουμε τη διαδικασία ένταξης για το έργο της Ζακίνθου. Ξέρετε, υπάρχει μια ανησυχία. Λένε κάποιοι άνθρωποι ότι ενδεχομένως στην πορεία να καθυστερήσει το έργο, να αυξηθεί κατά πολύ ο προϋπολογισμός του. Ξέρετε τι συμβαίνει πολλές φορές με τα δημόσια έργα. Έχουμε πάρει μαθήματα. Με το αν δεν γίνεται πολιτική.
πρόβλημα στην πολιτική και η αναξιοπιστία μεταξύ κοινωνίας πολιτικής και μέσων ενημέρωσης έχει ξεκινήσει με τις υποθέσεις και την υποθεσιολογία, την καταστροφολογία πολλές φορές. Εγώ ξέρω πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Εδώ και 2 μήνες κάναμε διυπουργική. Αποφασίσαμε ενδιάμεση προσωρινή λύση και επιτάχυνση του έργου στο Λίβα. Αυτό εφαρμόζεται στη Ζάγκυνθο και η Ζάγκυνθο το βλέπει καθημερινά. Δεν χρειάζεται πλέον υποθεσιολογία. Κύριε Υπουργέ. Ο οποίος έχει προοπτική, χρηματοδότηση, αδειοδότηση, είναι όλα. Επιτέλους όλη η Ελλάδα μπαίνει σε μια άλλη περίοδο, μια περίοδο που είναι μια κανονική, παραγωγική. Αυτό θα γίνει και στα απορρίμματα της Ζάγκυνθου. Ευχαριστώ πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Νομίζω ότι δόθηκαν απαντήσεις, ήταν και ξεκάθαρος